Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η 18 Ιουλίου του 2024. Γράφουμε την εκπομπή και αναχωρούμε για την εκδήλωση. Ελπίζουμε όλα να πάνε καλά, άλλοι και βρισκόμαστε ίσως στη δυσκολότερη μέρα του καύσωνα. Εν πάση περιπτώσει. Δοκιμασία είναι και αυτή, θα περάσει. Λοιπόν, θα παρουσιάσω πρώτα ένα μήνυμα που έστειλε κάποιος από την Τουρκία στη χθεσινή μας εκπομπή. Και νομίζω ότι αυτό το μήνυμα είναι η επιτομή της τουρκικής πολιτικής. Προσέξτε, δεν λέω ότι τον έβαλαν να τα γράψει, αν και δεν αποκλείεται. Πάντως το πιο πιθανό είναι να είναι ένας πολίτης διαβασμένος και με διαμορφωμένη συνείδηση από το τουρκικό κράτος. Δηλαδή αυτό που διαβάζουμε είναι η πολιτική του τουρκικού κράτους. Απίστευτο, όλες οι λέξεις του είναι καρφωμένες μία-μία. Αυτό που δεν καταλαβαίνουν οι Έλληνες είναι ότι δεν θέλουμε το μισό σπίτι σας. Είναι σε ένα άρθρο που λέει θέλουν το μισό μας σπίτι, σε ένα βίντεο χθεσινό. Αυτό που δεν καταλαβαίνουν οι Έλληνες είναι ότι δεν θέλουμε το μισό σπίτι σας. Θέλουμε τις θαλάσσιες περιοχές γύρω από τη δική μας ηπειρωτική χώρα και αυτό είναι δικαίωμά μας. Αποκτήσαμε τα θαλάσσια δικαιώματά μας στον Εύξηνο Πόντο, κάνοντας συμφωνία οριοθέτησης με τη Ρωσία, την Ουκρανία, τη Βουλγαρία, τη Ρουμανία και τη Γεωργία. Και εκεί δεν υπάρχει πρόβλημα. Κάναμε συμφωνία με τη Λιβύη, σύντομα θα κάνουμε συμφωνία για τα θαλάσσια σύνορα και με την Αίγυπτο και δεν θα υπάρξουν προβλήματα. Κρατήστε το γι' αυτό. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε αυτή τη συμφωνία με τις ελληνικές κυβερνήσεις επειδή χρησιμοποιούν τα νησιά ως δικαιολογία. Προσέξτε, χρησιμοποιούμε τα νησιά ως δικαιολογία. Δηλαδή τα νησιά δεν υπάρχουν, είναι μια δικαιολογία. Όμως τα νησιά δεν είναι στεριά, τουρκική εφεύρεση αυτή. Εδώ οι Έλληνες είναι μπερδεμένοι. Οι Έλληνες κατέχουν θαλάσσιες περιοχές γύρω από την ηπειρωτική τους χώρα. Οι θαλάσσιες περιοχές της ηπειρωτικής μας χώρας είναι ιδιοκτησία μας και της δικής σας ιδιοκτησίας σας. Καταλάβετε το αυτό τώρα. Δεν θέλουμε τις θαλάσσιες περιοχές της ηπειρωτικής Ελλάδας, αλλά αυτές πάνω στις οποίες κάθονται τα νησιά σας. Οι Έλληνες είναι άπλιστοι και θέλουν τις ηπειρωτικές θαλάσσιες περιοχές μας σαν να είναι δικές τους. Και αν επιμείνετε σε αυτό, θα πάρουμε πίσω και τα νησιά μας. Λοιπόν, εάν καθίσετε και δείτε τα διπλωματικά έγγραφα της Τουρκίας, δεν υπάρχει ούτε μία λέξη λιγότερη από αυτή. Τι λένε οι Τούρκοι δηλαδή? Να μοιράσουμε, να οριοθετήσουμε το Αιγαίο μετρώντας ως γραμμή μέτρησης, ως βάσης, τις ακτές της ηπειρωτικής Ελλάδας και τις ακτές τις μικρασιατικές ακτές της Τουρκίας. Πού πάει αυτό? Στη μέση. Γι' αυτό είπαν τον 25ο. Και λένε τα νησιά δεν έχουν ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα. Άρα τι επιμένετε, λέει, είστε μπερδεμένοι. Για προσέξτε. Πόσο επικίνδυνο είναι αυτό που κάνει το τουρκικό κράτος στο μυαλά των Τούρκων, που έκανε μέχρι τώρα και που θα κάνει με τη γαλάζια πατρίδα, με την Κύπρο, με τη γενοκτονία, με όλα αυτά. Αυτά θα τα βούμε μπροστά μας. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε στην Κρίνη. Υπόψη είναι ότι απέναντι από τη Χίο υπάρχει η Χερσόνησος της Ερυθρέας. Μέχρι το 1920, μέχρι το 23 την ανταλλαγή, η Χερσόνησος της Ερυθρέας κατά μεγάλη πλειονότητα ήταν ελληνική. Είχε κυρίως ελληνικά χωριά, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Έχουμε εκδώσει έναν οδηγό, Χίος, Σμύρνη, Τσεσμές, Ερυθρέα, όλα τα πάντα, χωριό, όλα, τι υπήρχε στην περιοχή. Εκεί λοιπόν εκλήθη από την ΛΑΛ, μια γυναίκα δήμαρχος της Κρίνης, Παύλα Τσεσμέ, εκλήθη η Δέσποινα Βανδύ από το τουρκικό ίδρυμα εκπαίδευσης, ΤΕΒ, Türkiye Eğitim Vakfı, να δώσει μια συναυλία
αμυστή, δεν θα πάρει λεφτά και τα έσοδα θα δοθούν για χορήγηση υποτροφιών στην Τουρκία. Μέχρι εδώ δεν νομίζω να υπάρχει αμφιβολία ή τέλος πάντων αίρεση. Εντάξει, άμα θέλει μια καλλιτέχνης. Άλλωστε είπαμε, όντως το τραγούδι και η τέχνη ενώνει τους λαούς. Αλλά όταν δεν φαλκιδεύεται. Πήγε λοιπόν η γυναίκα στο χώρο της συναυλίας και λέει, μπα εδώ λέει, μάλλον κάποιος άλλος θα δώσει συναυλία. Λέει, εγώ πού δίνω συναυλία? Της λένε εδώ. Πού εδώ? Εδώ. Μα εδώ λέει έχει σημαίες και έχει και τον αφίσα του Μουσταφά Κεμάλ. Εντάξει, με γεια σας, με χαρά σας, αλλά εγώ δεν ήρθα εδώ για να δώσω συναυλία με πολιτικό χαρακτήρα. Για εκπαιδευτικούς σκοπούς. Δεν το είπε αυτό, το λέω εγώ. Βάλτε κάπου πίσω αν θέλετε κανένα βιβλίο, κανένα πανεπιστήμιο, κάτι, εικόνα, λογικό. Τραγουδάω για την παιδεία. Να μου βάλεις μια τουρκική σημαία τόσα μέτρα πίσω όλη την πλάτη της σκηνής. Η μισή ήταν μια τεράστια τουρκική σημαία και η μισή ήταν η μούρη του Μουσταφά Κεμάλ. Συγγνώμη, λέει, εγώ δεν τραγουδάω σε τέτοια. Άμα θέλετε κατεβάστε τα για να τραγουδήσω, αλλιώς δεν τραγουδάω. Έγινε μια, οι Τούρκοι τα πήραν, το θεώρησαν αυτό προσβολή, προσέξτε. Οι ίδιοι αλλίωσαν το χαρακτήρα της συναυλίας και μετά λέει, μα είναι ο ιδρυτής του κράτους μας, γιατί είπε κανένας ότι δεν είναι ιδρυτής, φάτε τον και άμα θέλετε πιείτε και μια γκαζόζα τον Μουσταφά Κεμάλ. Αλλά τι δουλειά έχει με τη συναυλία η οποία έχει εκπαιδευτικούς σκοπούς? Ήρθα εγώ να τραγουδήσω σε πολιτική συναυλία, μα λέει η σημαία μας δεν κατεβαίνει. Πρέπει να μην την κατεβάζετε, λέει. Τι δουλειά έχει όμως εδώ? Και μετά την απείλησαν και φύγαμε συνοδεία από την χώρο της συναυλίας, ανέβηκε η χοροδία μετά του Εκπαιδευτικού Ιδρύματος Τουρκίας και είπαν τον ύμνο της Σμύρνης που σχετίζεται με την είσοδο των τουρκικών στρατευμάτων στη Σμύρνη. Αυτοί είναι οι Τούρκοι. Τώρα, το ποιοι είναι οι Τούρκοι το ξέρουμε ορισμένοι, γιατί πολλοί δεν το ξέρουν ή κάνουν ότι δεν το ξέρουν. Ξέρω εγώ τι να πω για το Γεραπετρίτη. Το ξέρει ή κάνει ότι δεν ξέρει τι είναι οι Τούρκοι. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα την ουσία. Ακούστε, μια τραγουδίστρια λέει, ρε παιδιά, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εγώ να βγω και να τραγουδήσω και να φωτογραφηθώ και να βιντεοσκοπηθώ έτσι. Είναι προσβολή για μένα και εν πάση περιπτώσει δεν συμφωνήσα με αυτό. Έχει την ευαισθησία λοιπόν και μέσα στην Τουρκιά με τους Τούρκους εξαγριωμένους λέει όχι. Για συγγνώμη δηλαδή. Επειδή είπαμε κάτι και χθες για γυναίκες και άντρες, δεν κάναμε καμία τέτοια διαφοροποίηση. Γυναίκες και άντρες, είπαμε εάν υπάρχει μια δουλειά, αυτή η δουλειά έχει αυτά τα χαρακτηριστικά και αυτές τις απαιτήσεις. Ασφαλώς δεν πρέπει να γίνεται διαχωρισμός ποιος θα υπηρετήσει και θα στελεχώσει αυτή τη δουλειά. Εάν όμως θέλει δίμετρους και δεν έχουν τέτοια προσόντα πολλές γυναίκες, δεν μπορείς να βάζεις να λες υποχρεωτικά 30% και άμα δεν έχει 30% αυτά που ζητάει η Secret Service τι θα κάνουμε? Και υπάρχει και το αντίθετο, μου το έγραψαν κάποιοι, ότι δεν μπορείς, οι ψηλοί δεν μπορούν να μπουν στα αεροπλάνα και στα ελικόπτερα, υπάρχει όριο. Εκεί δηλαδή αυτό είναι σεξιστικό και αυτό ή ρατσιστικό κατά των ψηλών. Αφήστε λοιπόν την υπερευαισθησία, εντάξει, δεν είναι κανένας εισαγγελέας να επιβάλλει στον άλλον τι θα πει και τι δεν θα πει, ούτε ο απόλυτος κριτής. Πάμε λοιπόν τώρα στην, λέει, αυτός φοράει παντελόνια. Λέμε, το λέει ο λαός, επικράτησε. Τι παντελόνια? Πόσοι φορά παντελόνια και εξευτέλισαν τη χώρα, τον εαυτό τους, αυτό μπορούν να το κάνουν, και τη χώρα όμως. Και οι κύριοι, οι Βανδοί, κάτι κάκαλανά που λέμε. Και δεν είχε την ευαισθησία αυτή η κυρία Μενδώνη, που πήγε στην Κωνσταντινούπολη και φωτογραφήθηκε σαν νάνο σε μια τεράστια αφίσα του Κεμάλ. Συγγνώμη, αυτό δεν είχε την ευαισθησία της Βανδύ? Ο Γιώργος Παπανδρέου είχε πάει
Δηλαδή πραγματικά επίτηδες θα κάνουν αυτά οι Τούρκοι, να ξέρετε. Επίτηδες σε βάζουν εκεί για να σε υποδολώσουν, γιατί οι Τούρκοι ξέρουν από συμβολισμούς. Τα δικά μας τα χαϊβάνια, να πω τουρκική λέξη, δεν ξέρουν και πηγαίνουν την πατάνε. Βάλαν τον Γιώργο τον Παπανδρέου να μιλήσει σε ένα συνέδριο στην Τουρκία, ειλικρινά, αυτός 1,80 πόσο είναι, 85, σε μία αφίσα του Κεμάλ πάνω από 20 μέτρα. Και έβγαλαν μια φωτογραφία και έμοιαζε σαν νάνος και τη δώσαν οι ίδιοι στη δημοσιότητα. Και λέει, να, ο γίγαντας και ο νάνος. Αυτά κάνουν. Και να πω και κάτι άλλο που λέει ο Γεραπετρίτης για τα θέματα αυτά. Λέει, εγώ την ειρήνη. Προσέξτε, προβάλλει την πολιτική που ακολουθεί, που εγώ πιστεύω ότι είναι επιζήμια και αποδεικνύεται κάθε μέρα, θα δείτε παρακάτω, για τα εθνικά μας συμφέροντα, και αυτό το συνδέει με την ειρήνη. Προσέξτε, είναι πονηρό αυτό. Γιατί? Διότι σου λέει, όποιος έχει άλλη άποψη θέλει πόλεμο. Αυτά. Τώρα αυτός ο άνθρωπος ήταν και πανεπιστημιακός δάσκαλος. Αυτά δεν ξέρω ποιος σου τα μαθαίνει. Αυτές είναι γκεμπελίστικες πρακτικές, να μάθουν οι πολιτικοί να μιλούν καθαρά και όμορφα στους πολίτες. Να κατανοούν οι πολίτες τα μηνύματα των πολιτικών, ούτως ώστε και να παιδεύονται, αλλά και να παίρνουν σωστές θέσεις. Και όχι αυτές τις κύβδηλες αναφορές. Αυτά λοιπόν με τη Δέσποινα. Πάμε να δούμε τώρα. Η Ελλάδα εξέδωσε μια ναύτεξ για αεροναυτικές ασκήσεις νοτίως της Ρόδου. Η Τουρκία, προσέξτε τι έκανε. Η ελληνική ναύτεξ που εκδόθηκε από το σταθμό του Ηρακλείου για αεροναυτικές ασκήσεις στις 18 Ιουλίου νότια της Ρόδου, ο σταθμός της Ατάλειας εξέδωσε άλλη ναύτεξ, με την οποία δηλώνει ότι η ναύτεξ που είχε εκδώσει ο σταθμός Ηρακλείου αφορά περιοχή ευθύνης της Τουρκίας για έκδοση αναγγελιών, και έτσι αναμετέδωσαν αυτοί πάνω στη δικιά μας για να πούν, εδώ εμείς κάνουμε κουμάντο εμείς. Αυτά είναι τα αποτελέσματα της αποφυγής από τις ελληνικές κυβερνήσεις της οριοθέτησης της υφαλοκρηπίδας με την Κύπρο. Εάν το είχαν κάνει, τότε αυτός που θα έπρεπε να πάει να βρει το δίκιο του σε κάποια δικαστήρια θα ήταν η Τουρκία, και όχι να αφήσουν το κενό εκεί για να φάμε και τη δεύτερη κατραπαγιά. Με ναύτεξ που εξέδωσε χθες η Τουρκία, δεσμεύει μια τεράστια περιοχή για έρευνες, για επιστημονικές έρευνες, δυτικά και νοτιοανατολικά το Καστελόριζο, σχεδόν εφαπτώμενο το Καστελόριζο. Και αυτή την περιοχή, αυτή την ναύτεξ για αυτή την περιοχή έχει πάλι η Ελλάδα, το Ηράκλειο. Λοιπόν, αυτή η ναύτεξ εκδόθηκε το μεσημέρι της Τετάρτης χθες και θα γίνουν, λέει, επιστημονικές έρευνες από το τουρκικό σκάφος Akdeniz Araştırma 1 από τις 18 Ιουλίου, από σήμερα δηλαδή, μέχρι τις 5 Αυγούστου. Άρα, βαθύ γκρίζο, και έχουμε και τα προχθεσινά του Τελήρη που δεν μπήκε μέσα στην οριοθετημένη ΑΟΣ μεταξύ Ελλάδος και Αιγύπτου, πήγε από κάτω. Πάμε να δούμε τώρα τα του Μπελέρη. Έδωσε συνέντευξη στο Μέγκα και λέει: ο αλβανικός λαός θέλει να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν ξέρω κατά πόσο ο Έντι Ράμα θέλει να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξέρω ότι ο λαός θέλει. Ήδη οι Αλβανοί πολίτες ζουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι οξύμορο ότι οι Αλβανοί είναι οι πρώτοι αιτούντες άσυλο σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι οξύμορο πώς πολίτες μιας χώρας που ζητούν άσυλο να είναι σύντομα μέρος της ευρωπαϊκής οικογένειας και την ίδια στιγμή η κυβέρνηση να ακολουθεί πολιτική που δεν επιτρέπει οι Αλβανικοί να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση η χώρα. Ασφαλώς και αισθάνεστε δικαιωμένος, ρωτάει ο δημοσιογράφος. Ασφαλώς και αισθάνομαι μερικώς δικαιωμένος. Ο στόχος μου ήταν να ορκιστώ δήμαρχος Χιμάρας, όμως ανοίγει μια νέα προοπτική μπροστά μου. Είμαι χαρούμενος, αλλά μένει μια πικρία. Γιατί το 2024 υπάρχουν χώρες που δεν κάνουν σεβαστό το δικαίωμα του εκλέγειν και εκλέγεστε και δεν σέβονται τη βούληση των λαών.
Τον ρώτησαν, τι γίνεται, λέει, θα γυρίσει στην Αλβανία? Μα λέει, άμα δεν γυρίσω θα πάρουν μέτρα, δεν θα μου επιτρέπουν να μπω στη χώρα. Όμως σε μένα είναι το σπίτι μου εκεί, είναι η ζωή μου και δεν πρόκειται να κάνω σε κανέναν αυτή τη χάρη. Θα γυρίσω στη φυλακή για λίγο ακόμα, ελπίζω, και όταν αποφυλακιστώ μετά θα έχω τη δυνατότητα να πηγαίνω έρχομαι. Και ενώ συμβαίνουν αυτά με τον Μπελέρη, έχουμε στην εφημερίδα Απογευματινή τον Βαγγέλη Τάβο, τον Περιφερειάρχη Αυλώνας και τώρα υποψήφιο δήμαρχο της Χιμάρας, μαζί με τον Ελληνοαμερικανό που είπαμε χθες. Έδωσε συνέντευξη λοιπόν στην Απογευματινή, μεταξύ άλλων είπε τα εξής: είμαι Έλληνας μειονοτικός από τη Δρόπολη, περιφερειάρχης της Αυλώνας, όπου συμπεριλαμβάνεται το μεγαλύτερο κομμάτι του συμπαγούς ελληνισμού στην Αλβανία και ασφαλώς η Χιμάρα. Δεν πήρα εγώ την απόφαση για τη διεκδίκηση του αξιώματος του Δημάρχου Χιμάρας. Μου το ζήτησαν και αποδέχτηκα. Ασφαλώς δεν πρόκειται για εύκολη απόφαση. Δέχθηκα με βασικό όραμα να αλλάξω την νοοτροπία διοίκησης στον Δήμο Χιμάρας. Από το να προκαλούμε προβλήματα στο όνομα δικαιωμάτων και συμφερόντων των χιμαριωτών για να επικρατούν κάποιοι πολιτικά. Καλύτερα να οδηγηθούμε στην επίλυσή τους και την ικανοποίηση των συμφερόντων των δημοτών της Χιμάρας. Στη συνέχεια λοιπόν είπε, ο Έντι Ράμα μου έκανε την πρόταση. Καταλαβαίνετε, χοντρένει το πράγμα. Δεν ήταν διόλου εύκολη η θετική μου απάντηση. Εξέλαβα την πρόταση ως προσωπική πρόκληση και συλλογική ευθύνη προς πολλές κατευθύνσεις και επίπεδα. Έχει πάντως και πολιτική σκέψη και πολιτικό λόγο. Θα δείτε παρακάτω. Υπήρχε το δίλημμα. Η επικράτηση όλων όσων έχουν επενδυθεί στο θέμα Μπελέρη, με προϋπόθεση την όλη κατάσταση στη Χιμάρα, που οδήγησε σε βαθιά κρίση τις ελληνοαλβανικές σχέσεις και στην επιδείνωση της κατάστασης στην εθνική ελληνική μειονότητα, υπαγόρευε το όχι. Δηλαδή, εάν σκεφτόμουν όπως σκέφτηκε ο Μπελέρης και όσα συνέβησαν, έπρεπε να πω όχι. Για να ξεπεραστεί αυτό το κλίμα που φαίνεται ακατανίκητο, απαιτούσε τη δική μου πρόκληση και ευθύνη και υπαγόρευε το ναι, και έτσι είπα το ναι. Δεν θεωρώ λύση την αξιοποίηση του ελληνισμού της Αλβανίας με τρόπο που οδηγεί σε άνηση αντιπαράθεση με εθνικιστικούς κύκλους στην Αλβανία. Τι λέει εδώ, παιδιά, αν συγκρουστούμε ο ελληνισμός της Αλβανίας με ο ελληνισμός της Βορειοεπίρου με τον εθνικισμό της Αλβανίας, θα χάσουμε, σου λέει. Άνηση αντιπαράθεση. Γιατί θα σας είπα, έχει και πολιτική σκέψη και πολιτικό λόγο. Οι τελευταίες εξελίξεις αυτό απέδειξαν, ότι μας συνέθλιψαν οι Αλβανοί εθνικιστές. Ανάγκασε κατά πολύ την κοινή γνώμη στην Ελλάδα να βρει καταφύγιο σε εθνικιστικά κλισέ κατά της Αλβανίας. Εδώ τώρα αρχίζουν οι πυρουέτες φιλοαλβανικές. Είναι εξάλλου, τι είναι εθνικισμός δηλαδή? Να υπερασπίζεσαι τα συμφέροντα των συμπατριωτών σου, των Ελλήνων, που πλήττονται από το αλβανικό κράτος, είναι εθνικισμός? Αυτά είναι τα κόλπα των σοσιαλιστών, σε εισαγωγικά. Ανάγκασε κατά πολύ την ελληνική κοινή γνώμη να βρει καταφύγιο σε εθνικιστικά κλισέ κατά της Αλβανίας. Πού το είδες αυτό? Είναι εξάλλου επικίνδυνη και δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα η προσπάθεια εγκλωβισμού και απομόνωσης των Ελλήνων, κυρίως στη Χιμάρα, μέσω εθνικιστικής αντιπαράθεσης με το αλβανικό στοιχείο. Δεν είναι αυτή η ιστορία μας, η οποία διδάσκει την επικράτηση του ελληνισμού μέσω συνεργασίας, διαλόγου, ανάπτυξης κοινών συμφερόντων, χωρίς την προσβολή της εθνικής ταυτότητας. Εντάξει, λογικό, αλλά αναλόγως και με το τι καταστάσεις έχεις να διαχειριστείς. Δεν είναι πάντα η συνεργασία και ο διάλογος και τα κοινά συμφέροντα η λύση. Κάποια στιγμή, όταν εσύ ακολουθείς αυτά και ο άλλος αυτά τα θεωρεί πλεονέκτημα για να πετύχει τους στόχους του, τότε πρέπει να αλλάξεις. Αναφερόμενος στη σχέση με τον Μπελέρη. Οι σχέσεις μου με τον Μπελέρη δεν ήταν και οι καλύτερες. Υπήρχαν προβλήματα της δικής του ευθύνης. Τελευταία οι σχέσεις είχαν εξελιχθεί σε πολύ καλές. Ωστόσο δεν νομίζω ότι θα ορίζουν το μέλλον των σχέσεών μας τα όσα εδώ δηλώνω και πρεσβεύω. Κρίνω απαραίτητη τη συνεργασία μαζί του, όπως και με κάθε άλλον παράγοντα σε όφελος της Χιμάρας, των Ελλήνων στην Αλβανία και των ελληνοαλβανικών σχέσεων. Εγώ είχα υποχρέωση να πω τις δύο απόψεις, βγάλτε εσείς τα συμπεράσματά σας.
Πάμε τώρα στην Κύπρο. Θα δούμε δύο κείμενα. Το ένα είναι του Γιαννάκη Ομήρου και το άλλο είναι του Ντίνου Αυγουστή. Ο Γιαννάκης Ομήρου είναι πρώην πρόεδρος της Βουλής Αντιπροσώπων, μια σοβαρή πολιτική προσωπικότητα στην Κύπρο, και το άλλος, ο Ντίνος Αυγουστής, είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας από την Κύπρο. Και αναφέρονται και οι δύο στο ατιμόρυτο έγκλημα του πραξικοπήματος στην Κύπρο, διότι δεν το έχουμε αντιληφθεί. Οι άνθρωποι, οι πρωταγωνιστές που διέπραξαν αυτό το εθνικό έγκλημα, το οποίο το πληρώσαμε και το πληρώνουμε και θα το πληρώνουμε εάν δεν ανασυνταχτούμε για να το αντιμετωπίσουμε και να φέρουμε την τουρκική κατοχή, δεν δικάστηκαν ποτέ. Και εδώ στα κείμενα που θα διαβάσουμε θα δείτε λεπτομέρειες. Δεν δικάστηκαν, έγινε δηλαδή, υπήρχε υπουργική απόφαση να μην δικαστούν για να μην διαταραχτούν οι σχέσεις της Ελλάδας με τρίτη χώρα. Δηλαδή με τις ΗΠΑ, πιθανόν τη Βρετανία και το ΝΑΤΟ. Τις ΗΠΑ. Σαν να μας λένε, τους έδωσαν οι Αμερικανοί εντολή, κάντε το πραξικόπημα για να διαμελιστεί η Κύπρος, και εάν το ελληνικό κράτος τους δίκαζε και τους τιμωρούσε, τότε θα ήταν ασέβεια προς τις ΗΠΑ ότι εμείς τιμωρούμε τους ανθρώπους της. Δηλαδή αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Ακύρωση της υπόστασης αυτό που λέμε ελληνικό κράτος. Εγώ σας το λέω ότι δεν είμαστε κανονικό κράτος, δεν λειτουργούμε ως κανονικό κράτος και ορισμένοι το θεωρείται υπερβολή. Πάμε να δούμε τώρα. Πάμε να δούμε. Γιαννάκης Ομήρου. Όταν μετά την πτώση της Χούντας μέσα από τις τάχτες της Κυπριακής τραγωδίας καταχωρήθηκαν ποινικές διώξεις κατά των προτετείων του πραξικοπήματος στις 15 Ιουλίου 1974 εναντίον του Προέδρου Μακαρίου, έγιναν ποινικές διώξεις. Η κυβέρνηση Καραμαλή της μεταπολιτευτικής περίοδου ανέστειλε τις διώξεις με επίκληση νομοθεσίας που προέβλεπε ότι μπορεί να υπάρξει μια τέτοια αναστολή όταν απειλούνται οι σχέσεις της Ελλάδος με τα τρίτη στενός χώρας. Και αυτός ο νόμος σκοπίμως ψηφίστηκε από το Κοινοβούλιο για αυτές τις περιπτώσεις, για να προστατεύουν τους προδότες της χώρας μας. Γι' αυτό ψήφισαν νόμο οι βουλευτές. Η χώρα βέβαια δεν ανεφέρθη, αλλά ήταν προφανές ότι επρόκειτο για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Δηλαδή δεν υπήρξε ποινική δίωξη των χουντικών, οι οποίοι διέταξαν και εκτέλεσαν την προδοσία του πραξικοπήματος που οδήγησε στην τουρκική εισβολή, και ως εκ τούτου δεν υπήρξε τιμωρία για να μην αποκαλυφθεί ο ρόλος και οι κραυγάζουσες ευθύνες των Ηνωμένων Πολιτειών και του ΝΑΤΟ. Έτσι η Χούντα διώχθηκε και τιμωρήθηκε μόνο για το πραξικόπημα της 21ης Απριλίου 1967 και για την αιματερή καταστολή της εξέγερσης του Πολυτεχνείου τον Νοέμβριο του 1973. Φοβούμαι ότι διακατεχόμενοι από τους ίδιους αδικαιολόγητους φόβους, οι επόμενοι πρωθυπουργοί, μετά τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, αρνήθηκαν να ανταποκριθούν στο επανειλημμένο αίτημα της Κυπριακής Βουλής για να παραδοθεί το υλικό που συνέλεξε η Εξεταστική των Πραγμάτων Επιτροπή της Βουλής των Ελλήνων για την προδοσία της Κύπρου τη διετία 1986-1988, παρά τις επανειλημμένες και έντονες οχλήσεις της Βουλής των Αντιπροσώπων προς την Ελληνική Βουλή. Μάλιστα, επί προεδρίας της Βουλής από τον αείμνηστο Σπύρο Κυπριανού είχε δημιουργηθεί κλίμα σοβαρής έντασης και δημοσίων αντεκκλήσεων και λογομαχιών με την Αθήνα για το θέμα του φακέλου της Κύπρου. Δηλαδή και οι Νεοδημοκράτες και οι Πασόκοι δεν έδιναν το φάκελο της Κύπρου για να μην διαταραχτούν οι σχέσεις με τις ΗΠΑ. Δηλαδή εμείς θρηνούμε 50 χρόνια, όσοι θρηνούμε, γιατί οι περισσότεροι το ξέχασαν, για ένα έγκλημα που διέπραξαν οι ΗΠΑ με προδότες από εδώ από την Ελλάδα και από την Κύπρο, και δεν πρέπει να τιμωρηθούν αυτοί. Για να μην σου λέει δεν μπορώ εγώ να προστατέψω τους ανθρώπους μου, λέει η Αμερική. Ακύρωσε εσύ την κρατική σου υπόσταση. Ευρισκόμενος στην Αθήνα το 2015, όταν στην Προεδρία της Βουλής ήταν η Ζωή Κωνσταντοπούλου και ο ίδιος ως πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων,
έθεσα ως στόχο να πείσω για την ανάγκη να δοθεί τέρμα σε αυτήν την ιστορική εκκρεμότητα. Πολύ διακριτικά και μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, συμφωνήσαμε ότι το θέμα θα έπρεπε να λήξει. Δεδομένου ότι σε κοινοβουλευτικά συστήματα τον καθοριστικό λόγο για τις σημαντικές αποφάσεις της Βουλής έχει ο Πρωθυπουργός, επιδίωξα και είχα συνάντηση με τον Τσίπρα. Εξήγησα και του είπα, αφού οι ίδιοι Αμερικανοί το δέχτηκαν, τώρα τι προστατεύεται. Ο Πρωθυπουργός συμφώνησε και προχωρήσαμε στις 21 Ιανουαρίου του 2016 στην Αθήνα με πρόεδρο της Βουλής τον Νίκο Βούτση στη συνομολόγηση πρωτοκόλλου συνεργασίας για την ψηφιοποίηση και παράδοση στον Κύπριο πρόεδρο της Βουλής ολοκλήρωτου συλλεγέντος υλικού από την Εξεταστική των Πραγμάτων Επιτροπή για το φάκελο της Κύπρου. Με αυτόν τον τρόπο τερματίστηκε μια ιστορική εκκρεμότητα δεκαετίες μετά το πραξικόπημα. Το υλικό παραδόθηκε στην Κυπριακή Βουλή και θα μελετηθεί για ιστορικούς λόγους. Ωστόσο, πρέπει να υπομνηστεί με την ευκαιρία μια άλλη ιστορική εκκρεμότητα που συνιστά κολοσιαίο εθνικό όνειδος, όπως αναφέρεται πιο πάνω. Η μη ποινική δίωξη των προτετείων που διενήργησαν το πραξικόπημα εναντίον του Μακαρίου. Στις 3 Δεκεμβρίου του 1975, για το φάκελο της Κύπρου, κρατήστε μικρό καλάθι γιατί θα πέσετε από τα σύννεφα σε λίγο. Οι βουλευτές Φαράκος, Γιάννο και Κάπος κατέθεσαν ερώτηση στη Βουλή των Ελλήνων, το ίδιο και ο Λεωνίδας Κύρκος, στις 22 Ιανουαρίου του 1976, σχετικά με την καθυστέρηση της διώξεως κατά των υπευθύνων της Κυπριακής Τραγωδίας. Μετά από συζήτηση της επερώτησης, ο τότε Υπουργός Δικαιοσύνης Στεφανάκης, 75 και 76, απάντησε με δήλωση του Πρωθυπουργού Κωνσταντίνου Καραμαλή, ημερομηνίας 16 Οκτωβρίου 1975. Θα παραμείνει βέβαια ακόμα εκκρεμής η δίωξη των υπευθύνων δια το πραξικόπημα της Κύπρου και τούτο διότι η κυβέρνηση νομίζει ότι κατά την παρούσαν φάση του Κυπριακού δεν είναι δυνατόν να διεξαχθεί η δίκη αυτή αζημίως δια την υπόθεση της Κύπρου. Δηλαδή, σαν να μας λένε το έκαναν για το καλό της Κύπρου. Έτσι η Χούντα διώχθηκε και τιμωρήθηκε μόνο για το πραξικόπημα και για το Πολυτεχνείο. Όμως, ενώ η κυβέρνηση Καραμαλή φρόντισε να προστατεύσει τους Αμερικανούς και Ανατοϊκούς και να επιβάλλει συσκότηση για τις ευθύνες τους στην Κυπριακή Τραγωδία, ο Μπιλ Κλίντον, όταν ήρθε ως πρόεδρος στην Αθήνα τον Νοέμβριο του 1999, ζήτησε συγγνώμη για τη στήριξη που πρόσφεραν οι ΗΠΑ προς την Ελλαδική Χούντα. Αλλά και ο Ρίτσαρντ Χόλμπρουκ, υφυπουργός ανώτατος διπλωμάτης, σε στιγμές ειλικρίνειας αναφώνησε μea culpa για το ρόλο που διαδραμάτισαν οι Αμερικανοί στη στήριξη της δικτατορίας. Συνεπώς μπορεί να τερματίστηκε το θέμα, η ιστορική εκκρεμότητα που δεν τερματίστηκε της Εξεταστικής των Πραγμάτων Επιτροπής, ωστόσο παραμένει το όνειδος ότι δεν δικάστηκαν. Εδώ σας είπα ότι πρέπει να δικαστούν έστω και αν κάποιοι είναι μετά θάνατον, νεκροί, μετά θάνατον και να τιμωρηθούν και να τους αφαιρεθούν οι βαθμοί μετά θάνατον. Και ας με συγχωρήσουν οι συγγενείς των ανθρώπων, εδώ μιλάμε για ένα ζήτημα κάθαρσης. Χωρίς κάθαρση δεν μπορεί να υπάρχει σωτηρία της Κύπρου. Πάμε να δούμε τι λέει για το ίδιο θέμα ο Αυγουστής. Το φρικτό έγκλημα κατά της Κύπρου ενός παρανοϊκού δικτάτορα, το Ιωαννίδη και των συνεργών του, θα τυραννάει εσαΐ τον ελληνισμό. Όμως η αξία της αρετής και το ηθικό βάρος της κάθαρσης που ακόμα εκκρεμούν δεν έχασα ποτέ το νόημά τους από την αρχαιότητα ως σήμερα και σε ό,τι αφορά την Κύπρο εκκρεμούν ενώπιον του δικαίου και της ιστορίας. Την ατμόσφαιρα της μεταπολίτευσης, προσωπικά λέει ο Αυγουστής, δεν αντιλήφθηκα ποτέ τι ακριβώς σημαίνει η λέξη μεταπολίτευση. Την ατμόσφαιρα λοιπόν της μεταπολίτευσης τη δηλητηρίασε από την αρχή η υποψία ότι η διερεύνηση σταμάτησε για να μην αποκαλυφθεί είτε η εμπλοκή πολιτικών προσώπων στην Κυπριακή Τραγωδία το 1974, παρένθεση στο πλαίσιο κάποιας απροσδιορίστου μεγέθους συναλλαγής με τον ξένο παράγοντα, ώστε να αποφευθούν οι συνέπειες μιας ελληνοτουρκικής σύγκρουσης, λέει δηλαδή ότι δεν αποκαλύφθηκαν, δεν άνοιξε στην ουσία ποτέ ο φάκελος της Κύπρου, για να μην αποδειχθεί ότι οι πολιτικοί είχαν συνεννοηθεί με τους Αμερικανούς ότι θα αναλάβουμε τη διακυβέρνηση της χώρας δεσμευόμενοι ότι δεν θα εμπλακούμε σε μια ελληνοτουρκική σύγκρουση, και έτσι οι Τούρκοι βρήκαν την ευκαιρία και έκαναν τον Αττήλα II, αφού υπήρχε
η υπόσχεση των πολιτικών ότι δεν θα επέμβουν. Προσέξτε το. Είτε λοιπόν εμπλοκή πολιτικών προσώπων, είτε κάποια ανήθικη ανέντιμη παρασκηνιακή συναλλαγή του πολιτικού κόσμου με τους χουντικούς για να διασφαλιστεί η ομαλή μετάβαση στην κοινοβουλευτική ζωή. Η ατιμωρησία της προδοσίας του 1974 έχει καταγραφεί ως μία από τις πλέον επέσχυντες πράξεις του ελληνικού πολιτιακού συστήματος. Η κυβέρνηση Καραμαλή ανέστειλε τις διώξεις με επίκληση νομοθεσίας που προέβλεπε ότι αυτό μπορεί να συμβεί όταν απειλούνται οι σχέσεις της Ελλάδος με τα τρίτη στενός χώρας, δηλαδή ΗΠΑ, Βρετανίας, ΝΑΤΟ. Η δικαστική έρευνα και δίωξη των υπευθύνων για την προδοσία της Κύπρου αποκλείστηκε με πράξη Υπουργικού Συμβουλίου, παρακαλώ, της 7ης Μαρτίου 1975 από το πρώτο διάστημα της μεταπολίτευσης. Η Εξεταστική Επιτροπή για το Φάκελο της Κύπρου, που συστάθηκε αρκετά χρόνια αργότερα, συμπληρώνοντας το έργο της και βγάζοντας τα συμπεράσματα το 1988, κατέθεσε το πόρισμά της. Κανονικά θα έπρεπε να αρθεί η πράξη του Υπουργικού Συμβουλίου και οι εξ αυτής αποφάσεις του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης για αναστολή των διώξεων που αφορούσε αξιωματικούς. Κάτι τέτοιο δεν έγινε, προφανώς για να μείνουν στο απειρόβλητο οι Καραμαλής και Αβέροφ, που φέρουν μεγάλη ευθύνη για το έγκλημα κατά της Κύπρου, με αποτέλεσμα να διαιωνίζεται το πρόβλημα και η ατιμωρησία 50 χρόνια από τη βάρβαρη τουρκική εισβολή. Ιδού μερικές ατράντεκτες αποδείξεις. Στην εκπομπή, κρατηθείτε, στην εκπομπή Ανοιχτή Φάκελη του δημοσιογράφου Κώστα Γενάρη, στο ΡΙΚ, Δευτέρα 16 Ιουλίου 2007, ακούστηκε απόσπασμα από την ομιλία του Ευάγγελου Αβέροφ στην Ελληνική Βουλή που λέει επιλέξει. Ακούστηκε, το βάλα να παίξει δηλαδή. Δεν θα στέλναμε τα αεροπλάνα και τα υποβρύχια μας στην Κύπρο και να κινδύνευαν τα υπόλοιπα νησιά. Από πού να κινδύνευαν? Οι Τούρκοι δεν είχαν μέσα να βγουν στην Κύπρο. Θα έβγαιναν και στα νησιά, δεν υπήρχε καμία απολύτως στρατιωτική συγκέντρωση. Ο σύμβολος του γλάφου του αυτό είναι ο Φερετζές για να κρύψουν τις ευθύνες τους που λένε τα νησιά. Ο σύμβολος του γλάφου Κληρίδη πόλης Πολυδίου και ο δημοσιογράφος Δημήτρης Ανδρέου αποκαλύπτουν μέρος του διαλόγου του Προεδρεύοντος Κυπριακής Δημοκρατίας Κληρίδη με τον Καραμαλή αμέσως μετά το ναυάγιο των ειρηνευτικών συνομιλιών στη Γενέβη μεταξύ της πρώτης και της δεύτερης φάσης της εισβολής. Ο Γλάφκος Κληρίδης, επιστρέφοντας στη Λευκοσία με ενδιάμεσο σταθμό την Αθήνα, συναντιέται με τον Κωνσταντίνο Καραμαλή την ώρα που ο σιδερόφρακτος στρατός εισβολής προχωρούσε στο δεύτερο Αττήλα, σφάζοντας και ετοιμάζοντας, και εκεί διεμήφθη ο ακόλουθος διάλογος μεταξύ των δύο ανδρών. Κληρίδης: Κύριε Πρόεδρε, ο ελληνισμός στην Κύπρο αφανίζεται. Σας παρακαλώ, κάντε κάτι. Καραμαλής: Δεν μπορώ να κάνω απολύτως τίποτα. Κληρίδης: Κύριε Πρόεδρε, δεν ζητώ να εμπλακείτε σε πόλεμο. Στείλτε απλώς 2 πλοία, λίγα αεροπλάνα για να φανεί ότι ενδιαφέρεστε. Καραμαλής απαντά θυμωμένος: Δεν μπορώ να θυσιάσω την Ελλάδα για την Κύπρο. Είστε μόνοι σας. Έτσι γράφτηκε το επέσχυντο δόγμα του Καραμαλή, η Κύπρος κοίτα μακράν. Συμπέρασμα. Υπάρχει απόλυτη βεβαιότητα ότι η ελληνική πολιτεία, πρωτίστως και δευτεροβόντως η Κυπριακή, δεν εμβάθυναν όσο έπρεπε στην ιστορική έρευνα. Πολλές είναι οι μισές αλήθειες και αμέτρητα τα ψέματα που υπόθηκαν και γράφτηκαν. Ο φάκελος της Κύπρου φυλακίστηκε δήθεν για λόγους εθνικού συμφέροντος στα υπόγεια της Ελληνικής Βουλής. Και όταν ύστερα από 4 και πλέον δεκαετίες αποφασίστηκε να δοθεί στη Βουλή των Αντιπροσώπων της Κυπριακής Δημοκρατίας για περαιτέρω διερεύνηση, αποκαλύφθηκε ότι 10 κρίσιμοι τόμοι έκαναν φτερά. Ωστόσο, για ένα πράγμα είμαστε απόλυτοι βέβαιοι. Απολύτως βέβαιοι. Η αδέκαστη γραφίδα του ιστορικού του μέλλοντος θα καταγράψει με απόλυτη ακρίβεια και σαφήνεια την αλήθεια. Θα είναι το ελάχιστο χρέος προς τους αγέννητους, τους ζωντανούς και τους ήρωες της λύθης που έφυγαν προδομένοι και αδικαίωτοι. Τώρα το καταλάβαμε. Αυτή είναι η τραγική ιστορία της Κύπρου. Πάμε να δούμε τώρα στις αύριο, μεθαύριο, σήμερα είναι Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, το πρωί 9.30 ώρα νομίζω θα ξεκινήσουν οι παρελάσεις και οι γιορτές που κάνουν. Θα είναι ο Ερντογάν, θα είναι σύσσωμη η αντιπολίτευση, ο Μπαχτσελή, ο Ζέλ,
θα είναι ζώντες αξιωματούχοι κυβερνητικοί και στρατιωτικοί της εισβολής, εκεί τιμόμενα πρόσωπα, και θα είναι και η ΑΙΣΕ, η κόρη του τότε Υπουργού Εξωτερικών, το όνομα της οποίας δόθηκε στην επιχείρηση Ατήλας νούμερο 2. Και θα είναι και αυτή τιμόμενο πρόσωπο, η καθηγήτρια του Πολυτεχνείου ήταν αυτή. Τώρα είναι μεγάλη. Να δείτε τι λέει για το θέμα αυτό ο Σενέρ Λεβέντ για την ΑΙΣΕ, που χωρίς ντροπή έρχεται να λερώσει τα πόδια της, που τους άλλους λερωμένα είναι με αίμα, με το αίμα των Ελλήνων που ακόμα κολυμπάει εκεί στα κατεχόμενα. Είναι καθηγήτρια του Τεχνικού Πανεπιστημίου Μέσης Ανατολής εδώ και 47 χρόνια. Ήταν 19 χρονών το 1974, λέει. Ο πατέρας της ήταν υπουργός εξωτερικών της Τουρκίας, Τουράν Γκιουνές. Τότε ήταν στη Γενέβη, που έκαναν τις συνομιλίες με τον Αβέροφ, τον Μαύρο κτλ. Έστειλαν ένα μήνυμα στον Γκιουνές από την Τουρκία και τον ρωτάνε μήνυμα, επειδή υποκλεπτόταν υποτίθεται, τον ρωτούν από την Άγκυρα να πάει διακοπές η ΑΙΣΕ. Δηλαδή, προσέξτε, ο Ετζεβίτ είναι στην Άγκυρα και τον ρωτάει, ρε εσύ τι έγινε εκεί, τα κανόνισες, μπορούμε να κάνουμε το δεύτερο Ατήλα χωρίς να μας ενοχλήσουν Έλληνες ή οποιοσδήποτε? Και τι απαντάει? Αλλά για να μην το ρωτήσουν, στο τέλος των συνομιλιών, για να μην το ρωτήσουν επακριβώς, τον ρωτάνε, είχαν συνεννοηθεί να πάει διακοπές η ΑΙΣΕ. Και εκείνος απαντάει με κρυπτογραφημένο τηλεγράφημα, η ΑΙΣΕ να πάει διακοπές. Μόλις πήρε αυτό το κρυπτογραφημένο τηλεγράφημα ο Ετζεβίτ, έδωσε εντολή στο Γενικό Επιτελείο η επιχείρηση να αρχίσει το πρωί. Τα μαθαίνουμε τώρα αυτά από την ΑΙΣΕ, το όνομα της οποίας ταυτίστηκε με την Κύπρο λόγω της επιχείρησης που ονομάστηκε έτσι. Είναι αλήθεια πως τα ξέραμε, όμως εκείνη πρώτη φορά τα διηγείται όλα αυτά. Είναι αλήθεια πως το όνομά της έχει ταυτιστεί με την Κύπρο, όμως εδώ και 50 χρόνια δεν μίλησε καθόλου για την Κύπρο. Πάντα απέρριπτε τις προτάσεις των δημοσιογράφων για συνέντευξη, διότι θεωρούσε τον εαυτό της σύμβολο αυτής της επιχείρησης και όχι ηρωίδα. Οι ήρωες ήταν ο πατέρας μου, του Ραν Γκιουνές, ο Μπουλέντ Ετζεβίτ και φυσικά οι τουρκικές ενόπλες δυνάμεις, λέει. Η επιχείρηση για την οποία η κυρία ΑΙΣΕ λέει ότι ένωσε υπερηφάνεια είναι μια πλήρης τραγωδία στην ουσία. Είναι πιο αιματηρή από την πρώτη επιχείρηση, τον πρώτο Ατήλα. Ως κάποια που τα ξέρει όλα αυτά, μήπως δεν πρέπει να μας μιλά διαφορετικά, πιο ειρηνικά τώρα? Εκείνα τα μεγάλα εγκλήματα έγιναν κατά τη διάρκεια της δεύτερης επιχείρησης που έχει το όνομά της. Το νησί μετατράπηκε σε λίμνη αίματος. Το Βαρόσι βομβαρδίστηκε. Μετατράπηκε σε πόλη φάντασμα. Και εδώ και 50 χρόνια ζούμε ακόμα με αυτό το φάντασμα. Μετά από την Κερίνια, οι Ελληνοκύπριοι εκδιώχθηκαν με τη βία των όπλων και από το Βαρόσι. Νιώθω περηφάνεια, λέει η κυρία ΑΙΣΕ. Τι υπάρχει σε αυτό που έγινε για να νιώθει περηφάνεια κανείς? Πέρασαν 50 χρόνια, μισός αιώνας. Στην πλάτη μας υπάρχει το βάρος αυτών των ματωμένων χωμάτων. Αν υπάρχουν άγγελοι, οπωσδήποτε θα μας καταριόντουσαν. Έχουμε αγνοούμενους τους οποίους δεν μπορέσαμε να βρούμε εδώ και 50 χρόνια. Χαίρεσαι επειδή κατέκτασες έδαφος. Έλα και ρώτα και όσους έχασαν το παιδί τους, τον αδερφό τους, τη μητέρα τους, τον πατέρα τους. Ρώτα τις γυναίκες που υπέστησαν βιασμό, που δεν κλείνουν αυτές οι πληγές εδώ και 50 χρόνια. Εσύ λες εμβατήρια νίκης. Τα δικά τους όμως είναι μυρολόγια. Εσύ γιορτάζεις, εκείνοι πενθούν. Αυτή είναι η επιχείρηση την οποία ονομάζεις ειρηνευτική εσύ. Τι υπάρχει για να νιώθει υπερήφανος κάποιος σε αυτή τη θάλασσα αίματος? Εσύ λιώνεις το κεφάλι των Κούρδων για να μην διαμελιστεί η χώρα σου. Και από την άλλη λιώνεις κεφάλια εδώ στη δική μου πατρίδα για να τη διαμελήσεις. Λες για τη χώρα σου πως είναι μια αδιαίρετη ενότητα, ενώ σε μένα αφήνεις μια διαμελισμένη χώρα. Εσύ δεν γίνεται να διαμελιστείς, όμως εγώ θα διαμελιστώ, έτσι δεν είναι? Ήρθες, τη μοίραστες, έμεινες. Τι είδους διακοπές είναι αυτές, ΑΙΣΕ? Αποκαλούμε μεγάλη αδελφή ΑΙΣΕ τις γυναίκες στη δική σου ηλικία. Εσύ δεν μπορείς να γίνεις ποτέ η μεγάλη μας αδελφή. Τώρα έρχεστε να γιορτάσετε επειδή δεν δώσατε πίσω έστω και μια πέτρα εδώ και 50 χρόνια από τα εδάφη που πήρατε με αίμα. Ελάτε, έλα ΑΙΣΕ, έλα και εσύ, έλα να δεις.
Παίρνα και εσύ από αυτούς τους παλιόδρομους που περνάμε εμείς. Να σε προσκαλέσουμε στα σπίτια μας όπου κόβεται καθημερινά το ρεύμα μας. Να σε γυρίσουμε στα καζίνα μας, στα πανεπιστήμια μας που έχουν μηχανισμούς έκδοσης πλαστών διπλωμάτων. Να κάνουμε μια στάση στα αμπέλια με τα εσπεριδοειδή μας που ξεράθηκαν. Αν δεν βιάζεσαι, να σε πάρουμε και στο φουγάρο που βγάζει καπνό χωρίς φίλτρο και μας μολύνει. Να πάμε στο Βαρόσι, στην πόλη μας η οποία δολοφονήθηκε μόλις εσύ πήγες διακοπές. Αυτές οι διακοπές είναι πολύ αιματηρές, Άισε. Τι υπάρχει για να νιώθει περηφάνεια κανείς σε αυτό? Αν υπάρχει κάτι για το οποίο να νιώθει περηφάνεια κανείς, αυτό μήπως δεν είναι η ειρήνη σε αυτόν τον κόσμο και όχι ο πόλεμος? Λοιπόν, ακούστε. Σας μιλώ και αυτό που θα πω είναι η εκτίμηση. Η εκτίμηση μου είναι η εξής. Ότι έχουν υποσχεθεί στους Τούρκους οι δικοί μας εδώ μία λύση που να ανταποκρίνεται στα σχέδιά τους και με βάση αυτό τους ενθαρρύνουν να αρχίσουν οι διαπραγματεύσεις στο ΟΗΕ και αυτή τη λύση θα προσπαθήσουν και δεν είναι δύσκολο. Ο Χριστοδουλίδης από πού να πάρει δύναμη? Από την Αθήνα περιμένει να πάρει. Άμα η Αθήνα τον αδειάσει με μια τέτοια λύση, ο Χριστοδουλίδης θα παραδοθεί. Αυτό θα περιμένουν και θα μας το παρουσιάσουν στη λογική Γεραπετρίτη. Τι θέλετε, πόλεμο? Θα μας το παρουσιάσουν και σαν επιτυχία. Κρατήστε το και θα δείτε τις επόμενες εβδομάδες τι θα γίνει. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είχαμε μια θετική εξέλιξη σε επίπεδο έστω και δηλώσεων και προθέσεων. Και δεν αναφέρομαι στην εκ νέου εκλογή της Ursula von der Leyen. Ψήφισαν και οι πράσινοι και βγήκε με σχετική άνεση ξανά πρόεδρος. Όμως κυκλοφόρησε ένα έγγραφο με 31 σελίδων, το οποίο αναφέρεται στην πρόθεσή της να υπάρξει και στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και Επίτροπος Άμυνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά να ξεκινήσουν και διαδικασίες με κοινό ταμείο για κοινή αντιαεροπορική αντιπυραυλική ομπρέλα, για κοινά αμυντικά προγράμματα, χρηματοδότηση δηλαδή, να ισχυροποιηθεί στρατιωτικά και όσον αφορά την παραγωγή οπλικών συστημάτων και όσον αφορά την αντιπυραυλική ομπρέλα, ίσως και δύναμη στρατιωτικής, η Ευρωπαϊκή Ένωση σε συντονισμό με το ΝΑΤΟ. Να σημειώσουμε ότι σε αυτό ήταν αντίθετο το ΝΑΤΟ. Εδώ φαίνεται ότι κάτι βρέθηκε μία λύση, και γιατί το θεωρώ ότι είναι μία σημαντική εξέλιξη σε περίπτωση που υλοποιηθεί. Διότι είναι η πρώτη φορά που πλέον, επειδή υπάρχει και η πρόνοια για παροχή αμυντικής συνδρομής αν κινδυνεύσει ένα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τώρα λοιπόν έχουμε και τις αντικειμενικές δυνατότητες να το επικαλεστούμε, και είναι η Τουρκία, δεν το ήθελε η Αμερική και η Τουρκία, τώρα είναι η Τουρκία απομονωμένη που δεν το θέλει, και ο Ερντογάν προσπάθησε στη Σύνοδο Κορυφής στην Ουάσιγκτον να απαλείψει μια τέτοια αναφορά που δεν το πέτυχε. Για να δούμε λοιπόν τι είναι το θέμα. Να δρομολογήσει τα αμυντικά σχέδια της Ευρωπαϊκής Ένωσης συμπεριλαμβανομένης της Ευρωπαϊκής Αεροπορικής Ασπίδας δεσμεύεται η Ursula von der Leyen, εάν της χορηγηθεί δεύτερη πενταετής θητεία στην Προεδρία της Κομισιόν. Της χορηγήθηκε τελικά, σύμφωνα με όσα περιγράφει σε ένα λεπτομερές έγγραφο 31 σελίδων που παρουσιάστηκε μερικές ώρες πριν την κρίσιμη ψηφοφορία. Στο έγγραφο αυτό περιέγραψε το όραμά της για το μέλλον της Ευρώπης, υποσχόμενη ακόμα νέες πρωτοβουλίες για το κλίμα και εστίαση στην οικοδόμηση μιας πραγματικής Ευρωπαϊκής Αμυντικής Ένωσης. Προσέξτε, πραγματικής Ευρωπαϊκής Αμυντικής Ένωσης. Θα προτείνουμε μια σειρά από αμυντικά έργα κοινού ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος, ξεκινώντας από μια ευρωπαϊκή αεροπορική ασπίδα και την άμυνα στον κυβερνοχώρο. Τα κράτη-μέλη θα διατηρούν πάντα την ευθύνη για τα δικά τους στρατεύματα, αλλά υπάρχουν πολλά που μπορεί να κάνει η Ευρώπη για να υποστηρίξει και να συντονίσει τις προσπάθειες για την ενίσχυση της αμυντικής βιομηχανικής βάσης, της καινοτομίας και της ευρωπαϊκής ενιαίας αγοράς οπλικών συστημάτων.
επιβεβαίωσε ότι σχεδιάζει να διορίσει έναν Ευρωπαίο Επίτροπο για την Άμυνα, μια νέα θέση, και είπε ότι η Επιτροπή θα παρουσιάσει μια λευκή βίβλο για το μέλλον της Ευρωπαϊκής Άμυνας τις πρώτες 100 μέρες της θητείας της. Είπε ότι τα μεγάλα αμυντικά έργα της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα πρέπει να επικεντρωθούν στις μεγαλύτερες κοινές και διασυνοριακές απειλές μας. Στο χέρι μας είναι να αποδείξουμε πόσο μεγάλη είναι η απειλή της Τουρκίας, αλλά πώς να το αποδείξεις άμα κάνεις χειροφιλήματα και αν υποκλίνεσαι. Πώς? Και στην Κύπρο που είναι διαιρεμένη, έτσι, διαμελισμένη. Και εγώ άρχισα να τα χάνω. Συνεργαζόμαστε με τα κράτη-μέλη και σε στενό συντονισμό με το ΝΑΤΟ. Θα προτείνουμε μια σειρά αμυντικών έργων κοινού ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος, ξεκινώντας από μια ευρωπαϊκή αεροπορική ασπίδα και την άμυνα στον κυβερνοχώρο. Θα διασφαλίσουμε ότι αυτά τα μεγάλα έργα είναι ανοιχτά σε όλους και θα χρησιμοποιήσουμε όλα τα εργαλεία που έχουμε στη διάθεσή μας, τόσο ρυθμιστικά όσο και οικονομικά, για να διασφαλίσουμε ότι σχεδιάζονται, κατασκευάζονται και αναπτύσσονται σε ευρωπαϊκό έδαφος όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Δεν είπε πώς θα χρηματοδοτηθούν τα έργα, ωστόσο είπε ότι η Επιτροπή της θα κάνει προτάσεις για επίγουσες αμυντικές επενδυτικές ανάγκες. Επαναλαμβάνω, δεν περνάει από το χέρι μας, την ψήφισαν. Είναι εμπλεκόμενοι στο σκάνδαλο με τα εμβόλια, αλλά την ψήφισαν. Από εκεί και μετά λέμε ότι όποιος και να το έκανε, τώρα το κάνει αυτή, η ενίσχυση της άμυνας της Ευρώπης και των στρατιωτικών της δυνατοτήτων είναι ένα μείζωνος σημασία ζήτημα για την Ελλάδα και την Κύπρο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται στο Ισραήλ. Στο Ισραήλ είχαμε την έγκριση ενός ψηφίσματος με το οποίο το Ισραήλ, η Κνεσέτ, απορρίπτει την ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους. Οπότε δεν πρόκειται να έχουμε ειρήνη εκεί. Όσο δεν γίνεται Παλαιστινιακό κράτος, το Ισραήλ θα προσπαθεί να εξοντώσει πλήρως φυσικό το τρόπο όλους τους Παλαιστίνιους για να μην υπάρχει Παλαιστινιακό πρόβλημα. Αυτές είναι οι λύσεις. Το Ισραήλ ενέκρινε ψήφισμα που απορρίπτει τη σύσταση Παλαιστινιακού κράτους. Το ψήφισμα, που εγκρίθηκε με 68 ψήφους υπέρ και 9 κατά, απορρίπτει πλήρως την ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους, ακόμη και ως μέρος μιας ειρηνευτικής συμφωνίας. Το ψήφισμα υποστηρίχθηκε από κοινού από κόμματα του συνασπισμού του Νετανιάχου, καθώς και δεξιά κόμματα της αντιπολίτευσης, και το έγγραφο έλαβε υποστήριξη ακόμα και από το Κεντρό Κόμμα Εθνικής Ενότητας, αναφέρει η Times of Israel. Ο Γιώαβ Γκάλαντ, υπουργός άμυνας: η όρη της συμφωνίας με τη Χαμάς είναι έτοιμη, αλλά ο Νετανιάχου κάνει δύσκολη την υπογραφή της. Κανάλι 14. Ο λαός θέλει τη Χαμάς. Παρά τις τεράστιες καταστροφές, το κοινό στη λωρίδα της Γάζας και στη Δυτική Όχθη εξακολουθεί να υποστηρίζει και να εγκρίνει τη Χαμάς. Το Ισραήλ βρίσκεται τώρα σε ένα σοβαρό στάδιο εντατικοποίησης των επιχειρήσεων κατά της Χεσμολάχ. Το Ισραηλινό Kan News αναφέρει ότι ο Χέρτζι Χαλεβί, ο αρχηγός του επιτελείου των Ισραηλινών αμυντικών δυνάμεων, παρουσίασε στις Ηνωμένες Πολιτείες λεπτομερή σχέδια για την εισβολή στο Λίβανο. Σημειώνεται ότι ο διοικητής της κεντρικής διοίκησης, Μάικλ Κουρίλα των ΗΠΑ, ήταν παρόν μεταξύ των στρατιωτικών των ΗΠΑ όταν τους παρουσιάστηκε το σχέδιο αυτό της εισβολής. Ο υπουργός Γιώαβ Γκάλαντ κάνει περιοδεία στα βόρεια σύνορα του Ισραήλ, στα σύνορα με το Λίβανο δηλαδή, όπου είπε ο Ισραηλινός στρατός θα μπορούσε γρήγορα να αλλάξει τη στρατιωτική του εστία από τη Γάζα στο Λίβανο και η αλλαγή θα ήταν γρήγορη και απροσδόκητη. Τα λιβανικά μέσα ενημέρωσης προβλέπουν την έναρξη της εισβολής στα τέλη Ιουλίου, με την επιστροφή του Νετανιάχου από τις ΗΠΑ. Ο αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών του Ιράν, Αλί Μπαγκέρι, απάντησε σε δημοσιεύματα για το θέμα. Οποιαδήποτε απερίσκεπτη ενέργεια του σιωνιστικού εχθρού ενάντιον του Λιβάνου θα αντιμετωπιστεί με αποφασιστική απάντηση από τις χώρες της περιοχής και από την άξονα της αντίστασης. Ο Γιώαβ Γκάλαντ, πάλι από τα σύνορα, είπε ότι ο Ισραηλινός στρατός είναι έτοιμος να ξεκινήσει μια επίθεση στο Λίβανο ανα πάσα στιγμή. Σύμφωνα με τον ίδιο, όλα εξαρτώνται από τις ενέργειες του λιβανικού κινήματος της Χεσμολάχ και τις διαπραγματεύσεις που είναι σε εξέλιξη. Ισραηλινά μέσα αναφέρουν ότι ως αποτέλεσμα χτυπήματος του Ισραηλινού στρατού, ο Μουχαμάντ Τζαμπάρ,
διοικητής των δυνάμεων Al-Φαζρ, στρατιωτικής μονάδας της Al-Τζεμά Al-Ισλαμίγια, που διεξάγει επιχειρήσεις κατά των δυνάμεων του Ισραήλ στα σύνορα Ισραήλ-Λιβάνου, σκοτώθηκε στο Λίβανο μετά από σχετική επιχείρηση. Το Ισραήλ απολύει τους μισούς εργαζόμενους στο λιμάνι του Εϊλάτ μετά την κήρυξη της πτώχευσης. Το λιμάνι αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα. Ο πρόεδρος της λιμενικής αρχής του Εϊλάτ, Αβί Χορμέρο, ζήτησε οικονομική βοήθεια από την Ισραηλινή κυβέρνηση, μετέδωσαν Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Συνεχίζονται οι επιχειρήσεις στο Ισραήλ σε διάφορες περιοχές στη Γάζα, όπως είπαμε. Ο Ισραηλινός στρατός ανέφερε χθες ότι διεξήγαγε 25 πλήγματα σε 24 ώρες, βομβαρδίζοντας ιδίως εγκατάσταση εκτόξευσης ρουκετών και εξαλείφοντας πυρήνες τρομοκρατών, όπως αναφέρει. Αυτή ακριβώς είναι η στιγμή για να αυξήσουμε ακόμα περισσότερο την πίεση στη Χαμάς, είπε προχθές ο Νετανιάχου, που επαναλαμβάνει σε κάθε ευκαιρία ότι θα συνεχίσει τον πόλεμο ώσπου να καταστραφεί ολοσχερός το παλαιστινιακό κίνημα. Τους έχουμε πιάσει από το λαιμό, διαβεβαίωσε χθες ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός, ο οποίος αναμένεται στην Ουάσιγκτον για να απευθύνει ομιλία στο Κογκρέσο την επόμενη εβδομάδα. Μη κυβερνητικές οργανώσεις, γιατροί χωρίς σύνορα, γιατροί του κόσμου, κατήγγειλαν αυτή την εβδομάδα τον πολλαπλασιασμό των βομβαρδισμών που χειροτερεύουν την ανθρωπιστική καταστροφή, τις σφαγές αμάχων σε επιτεθέμενες ασφαλείς ζώνες, καθώς και τα εμπόδια που επιβάλλονται από τη συνέχιση των στρατιωτικών επιχειρήσεων του Ισραήλ. Το Γραφείο Συντονισμού Ανθρωπιστικών Υποθέσεων του ΟΗΕ ανακοίνωσε ότι οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις εμπόδισαν χθες όλες τις αποστολές στο βόρειο τμήμα της Λωρίδας της Γάζας για να διανεμηθεί βοήθεια σε εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Ο αντιπρόσωπος του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας στα Παλαιστινιακά εδάφη, Ρικ Πεπεκόρν, δήλωσε ότι μόλις 16 φορτηγά φορτωμένα με βοήθεια εισήλθαν στη Λωρίδα της Γάζας μέσω του σημείου διέλευσης Κερέμ Σαλόμ, ενώ δεκάδες άλλα περιμένουν να τους επιτραπεί να περάσουν. Το Παρατήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων κατηγόρησε τη Χαμάς για εγκλήματα πολέμου, η Χαμάς απέρριψε τις κατηγορίες και πάμε στις ΗΠΑ, όπου πιθανότατα τις επόμενες μέρες θα έχουμε καταιγιστικές εξελίξεις στην υποψηφιότητα Biden. Αυτό έχω μόνο να σας πω και περιμένουμε. Οι δημοκρατικοί ηγέτες Τσακ Σούμερ και Χακίμ Τζέφρις έχουν προτείνει ιδιωτικά στον Biden να αποχωρήσει από την κούρσα σύμφωνα με το ABS News. Ο Τζο Biden είναι έτοιμος να εγκαταλείψει την κούρσα και τώρα ρωτά αν η Καμάλα Χάρις μπορεί να κερδίσει, ενώ μέχρι τώρα απέρριπτε την ιδέα, αναφέρει το CNN. Ο Biden έχει αρρωστήσει, ασθενήσει με κορονοϊό. Η Washington Post, το Politico, ο Guardian αναφέρονται στο θέμα και λένε ότι ο κορονοϊός ήρθε στη δυσκολότερη για τον Biden φάση, που θα έπρεπε να διαχειριστεί το θέμα της απόπειρας του Τραμπ, που βγήκε ενισχυμένος με τη γροθιά στον αέρα και ο ίδιος πέφτει στο κρεβάτι άρρωστος. Σήμερα είναι μέρα εξωτερικής πολιτικής στο Εθνικό Συνέδριο των Ρεπουμπλικάνων και τα συνθήματα που ακούγονται στο συνέδριο είναι ο Τραμπ θα τερματίσει τον πόλεμο στην Ουκρανία. Κύριε Μητσοτάκη και κύριε Δένδια. Κύριε Μητσοτάκη και κύριε Δένδια, ο Τραμπ θα τερματίσει τον πόλεμο στην Ουκρανία. Κρατηθείτε, κάντε κατενάτσιο, να μην εκτεθείτε εις τους αιώνας των αιώνων με τις πράξεις σας. Εκπρόσωπος του Αμερικανικού στρατού θα εργαστεί στο Αρμενικό Υπουργείο Άμυνας, δήλωσε ο αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ. Αναβαθμίζονται οι στρατιωτικές σχέσεις ΗΠΑ-Αρμενίας. Ο πρώην σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, Τζο Μπόλτον, δήλωσε στο CNN ότι από τότε που δολοφονήθηκε ο Κασίμ Σουλεϊμανί, το ιρανικό καθεστώς διψά για εκδίκηση και ο Τραμπ ήταν ξεκάθαρος στόχος αυτών των απειλών. Τόνισε ότι αυτές οι απειλές δεν είναι απλώς διαδικτυακές συζητήσεις, αλλά πραγματικές απειλές. Και αυτό αναφέρεται στην πληροφορίες που διέρευσαν χθες στις ΗΠΑ, ότι υπήρχε σχέδιο των Ιρανών να δολοφονήσουν τον Τραμπ λόγω της εντολής που έδωσε για τον Κασίμ Σουλεϊμάνι. Αποκαλύψεις από σύμβουλο των Δημοκρατικών στο CNN για τη διαφορετική στάση που κρατά ο Biden σε ιδιωτικές συζητήσεις σε σύγκριση με τις δημόσιες τοποθετήσεις του. Οι ιδιωτικές συζητήσεις εντός του Λευκού Οίκου συνεχίζονται, δήλωσε στο CNN ανώτερος σύμβουλος των Δημοκρατικών, μιλώντας υπό τον όρο της ανωνυμίας,
προσθέτοντας ότι ο Biden είναι δεκτικός με εμάς. Δεν είναι τόσο αντίθετος όσο είναι δημοσίως. Έχει περάσει από τον ισχυρισμό η Καμάλα δεν μπορεί να κερδίσει, στο πιστεύετε ότι η Καμάλα μπορεί να κερδίσει. Είναι ακόμα προφανές που θα καταλήξει, αλλά φαίνεται να ακούει. Αν τα γεγονότα έχουν σημασία, κάτι που πρέπει να συμβαίνει, τότε σας ξεκαθαρίζω ένα από αυτά. Ο πρόεδρος Biden είναι ο υποψήφιος των Δημοκρατικών και θα κερδίσει τον Νοέμβριο. Δήλωσε στο CNN ο Κέβιν Μουνιός, εκπρόσωπος του Αμερικανού Προέδρου. Ο Τζόναθαν Καρλ του ABC News δήλωσε την Τετάρτη ότι ο ηγέτης της πλειοψηφίας της Γερουσίας, Τσακ Σούμερ, είπε στο Biden το Σάββατο κατά πρόσωπο ότι θα ήταν καλύτερο αν αποσυρώταν από την προεδρική κούρσα, ενώ η Νάνσι Πελόζη τον ενημέρωσε ότι υπολείπεται σε όλες τις δημοσκοπήσεις του Τραμπ. Ο Biden προσπαθεί να πείσει το κόμμα του ότι ο μέσος δημοκρατικός είναι με το μέρος του, αλλά μία νέα δημοσκόπηση του Associated Press δείχνει το αντίθετο. Σχεδόν τα 2/3 των δημοκρατικών πιστεύουν ότι ο Biden πρέπει να εγκαταλείψει την προεδρική κούρσα και να αφήσει το κόμμα του να προτείνει άλλον υποψήφιο. Τα 2/3. Γιατί σας είπα θα έχουμε εξελίξεις. Ο Άνταμ Σιφ, ισχυρός βουλευτής από την Καλιφόρνια, δήλωσε δημοσίως ότι ο Biden πρέπει να παραιτηθεί. Είναι ο 20ος κοινοβουλευτικός των Δημοκρατικών που το ζητά και ο πρώτος που το έπραξε δημόσια. Υπήρξε ένας από τους πιο σημαντικούς προέδρους στην ιστορία του έθνους μας. Αλλά ήρθε η ώρα να δώσουμε τη σκητάλη, δήλωσε ο Σιφ στους Los Angeles Times. Μια δεύτερη προεδρία Τραμπ θα υπονομεύσει τα ίδια τα θεμέλια της δημοκρατίας μας και έχω σοβαρές ανησυχίες για το αν ο πρόεδρος μπορεί να νικήσει τον Ντόναλντ Τραμπ τον Νοέμβριο. Και ο David Axelrod, σύμβουλος του Ομπάμα, είπε κάτι τέτοιο. Ο Tim Walz, κυβερνήτης της Μινεζότα και ισχυρός τέλεχος των Δημοκρατικών, δήλωσε ότι ο Biden θα πρέπει να επιβεβαιωθεί ως υποψήφιος των Δημοκρατικών με ψηφοφορία μεταξύ 1ης και 7ης Αυγούστου. Ο εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου, Άντριου Μπέιτς, ανέφερε χθες Τετάρτη ότι ο Biden είναι ο ψήφιος του κόμματος και σχεδιάζει να κερδίσει. Πάντως, ο ίδιος ο Biden για πρώτη φορά δήλωσε χθες ότι θα επανεκτιμούσε το ενδεχόμενο να παραμείνει στην προεδρική κούρσα αν υπήρχε ιατρικός λόγος. Αν είχα κάποια ιατρική κατάσταση που προέκυπτε, αν οι γιατροί έρχονταν σε μένα και μου έλεγαν έχεις αυτό το πρόβλημα και εκείνο το πρόβλημα, τότε θα επανεκτιμούσα την απόφασή μου. Δηλαδή η πρώτη φορά που άφησε ανοιχτή την πόρτα να αποσυρθεί αν υπάρχουν ιατρικοί λόγοι. Είπαμε ότι ο ειδικός, ότι με απόφαση, δικαστική απόφαση, ακυρώθηκε στην ουσία η εναντίον του δίωξη επειδή κράτησε απόρριτα έγγραφα μετά την αποχώρησή του από το Λευκό Οίκο. Οι εισαγγελείς των ΗΠΑ άσκησαν επίσημα έφεση την Τετάρτη κατά της απόφασης του Ομοσπονδιακού Δικαστή να αποσύρει την ποινική υπόθεση που είχε ασκήσει ο ειδικός εισαγγελέας Τζακ Σμιθ, ο οποίος είχε ασκήσει δίωξη κατά του Ντόναλντ Τραμπ με την κατηγορία ότι κρατούσε παράνομα απόρριτα έγγραφα μετά το τέλος της προεδρίας του. Το γραφείο του Σμιθ κατέθεσε αίτημα στο οποίο ανέφερε ότι θα ζητούσε από το 11ο εφετείο των ΗΠΑ, με έδρα την Ατλάντα, να αναβιώσει την υπόθεση και να ακυρώσει την απόφαση της 15ης Ιουλίου της Περιφερειακής Δικαστού των ΗΠΑ Αιλίν Κάνον, που έχει έδρα τη Φλόριντα. Σημειώνεται ότι η Περιφερειακής Δικαστής των ΗΠΑ Αιλίν Κάνον απέρριψε επισήμως τη Δευτέρα τις ομοσπονδιακές κατηγορίες εναντίον του Τραμπ για την υπόθεση της απόκρισης διαβαθμισμένων εγγράφων. Η δικαστής Κάνον στην απόφασή της αναφέρει ότι ο διορισμός του ειδικού εισαγγελέα Τζακ Σμιθ ήταν παράνομος και παραβίαζε το Σύνταγμα. Η απόφαση βάζει τέλος στη δικαστική περιπέτεια. Θα δούμε με την έφεση που κατέθεσαν τι θα γίνει. Ο J.D. Vance μίλησε χθες για πρώτη φορά στο ακροατήριο των Ρεπουμπλικάνων στο συνέδριο και κάλεσε τους Ρεπουμπλικανούς να επιλέξουν ένα νέο δρόμο και να
ενισχύσουν τον Ντόναλντ Τραμπ στην πορεία του, στη δεύτερη πορεία του προς τον Λευκό Οίκο. Αυτά με τις ΗΠΑ και να πάμε στο τελευταίο μας θέμα, που είναι η Ρωσία. Η Ρωσία δεν θα αποκλείσει το ενδεχόμενο ανάπτυξης πυράβλων με πυρηνικές κεφαλές, άλλο αναπτυγμένη και άλλο στις αποθήκες. Όταν είναι αναπτυγμένη η πύραυλη, τότε υπάρχει μόνο το πατάω το κουμπί και φεύγουν, έτσι. Η Ρωσία δεν θα αποκλείσει το ενδεχόμενο ανάπτυξης πυράβλων με πυρηνικές κεφαλές ως απάντηση στην ανάπτυξη αμερικανικών πυράβλων στη Γερμανία, δήλωσε ο αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Ριαμπκόφ. Η Ρωσική Ομοσπονδία θα απαντήσει με αντισταθμιστικά μέτρα, τα οποία θεωρεί αποδεκτά ως απάντηση στην ανάπτυξη αμερικανικών πυράβλων στη Γερμανία, είπε ο Ριαμπκόφ, σημειώνοντας ότι η Ρωσία θα πρέπει να προετοιμαστεί για διαφορετικά σενάρια όταν πρόκειται για τη συσσόρευση πυρηνικού δυναμικού από την Ουάσιγκτον. Σιζάρτο, Υπουργός Εξωτερικών της Ουγγαρίας. Η έναρξη των διαπραγματεύσεων για την Ουκρανία εξαρτάται από τις αμερικανικές εκλογές. Εντάξει, αυτό το ξέρουμε όλοι, ρε φίλε, τι μας το λες τώρα. Τα 4 δισεκατομμύρια ευρώ που περιλαμβάνονται στο προσχέδιο προϋπολογισμού για το επόμενο έτος για στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία, στο γερμανικό προϋπολογισμό, είναι ανεπαρκή, δήλωσε ο Γερμανός Υπουργός Άμυνας Πιστόριους. Ο Πεσκόφ αντέδρασε στην δήλωση της Ursula von der Leyen για ενίσχυση της αμυντικής ικανότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Ζελένσκι βρίσκεται στο Λονδίνο για την Σύνοδο της Ευρωπαϊκής Πολιτικής Κοινότητας. Ζήτησε η Ευρώπη να είναι ενωμένη όσον αφορά την υποστήριξη της Ουκρανίας. Έχουμε μια σημαντική εξέλιξη. Θυμάστε την υπόθεση του Έβαν Γκρέσκοβιτς, του δημοσιογράφου της Wall Street Journal, ο οποίος, λένε οι Ρώσοι, ότι τον πιάσαμε στα πράσα να κάνει κατασκοπία. Τον έχουν φυλακισμένο, ήταν να αργήσει το δικαστήριο τον Αύγουστο, το πήραν πιο μπροστά. Εκεί είναι σε εξέλιξη διαπραγματεύσεις πολιτικού χαρακτήρα μεταξύ Αμερικής και Ρωσίας για ανταλλαγή. Και τώρα γίνεται και κλεισμένο των θυρών δεύτερη μέρα η δίκη του και κατά πάσα πιθανότητα είμαστε κοντά σε ανταλλαγή. Αυτές οι ανταλλαγές σημαίνουν και πολιτική προσέγγιση. Το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας ανακοίνωσε σήμερα ότι κατά τη διάρκεια της νύχτας καταστράφηκαν 33 τηλεκατευθυνόμενα μη επανδρομένα εναέριο οχήματα πάνω από την Κριμαία και 10 τηλεκατευθυνόμενα μη επανδρομένα σκάφη επιφανείας. Προσέξτε τώρα, επειδή είμαστε θαλασσινή χώρα, τα σκάφη επιφανείας θα παίξουν ρόλο εάν, και έχουμε μείνει πίσω σε αυτόν τον τομέα. Λοιπόν, επειδή έχει περάσει και ο χρόνος και έχουμε την εκδήλωση και πρέπει να πάμε να δούμε τα οργανωτικά, φτάσαμε στο σημείο αυτό, στο τέλος της απόψινής μας εκπομπής. Εύχομαι να πετύχει η εκδήλωσή μας, να αποδείξουμε εμείς οι Ελλαδίτες ότι έχουμε παρά τον καύσωνα την Κύπρο στην ψυχή μας. Με αυτά και με αυτά λοιπόν σας καληνυχτίζω και εύχομαι ένα καλό Παρασκευό Σαββατοκύριακο από αύριο. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.